Βλέπουμε το εποπτικό μας αυτοκίνητο, το οποίο είναι ένα Skoda Fabia 1200 κυβικά, τρικύλινδρο, 12 με κινητήρα BME. Στο χώρο του εργαστηρίου και δίπλα στο αυτοκίνητο έχουμε τοποθετήσει μία τηλεόραση για να μπορούμε να το συνδέσουμε με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, ώστε όλοι οι μαθητές να έχουν καλή οπτική επαφή την ώρα που θα κάνουμε τις μετρήσεις και θα διεξάγεται η άσκηση. Για την διενέργεια της άσκησης έχουμε ένα διαγνωστικό της Bosch, το KTS 560, το οποίο έχει εξτρά καλώδια για να μπορούμε να τοποθετήσουμε πολύμετρο αν χρειαζόμαστε. Έχουμε τον υπολογιστή, στον οποίο έχει εγκατασταθεί το αντίστοιχο πρόγραμμα της Bosch, το διαγνωστικό πρόγραμμα της Bosch, για να μπορούμε να συνδεθούμε και να ελέγξουμε τον εγκέφαλο του κινητήρα μας. Ανοίγουμε λοιπόν το πρόγραμμα EasyTronic της Bosch και μέσα από το μενού πλοηγούμαστε για να μπορέσουμε να δούμε καταρχήν αν υπάρχει κάποια βλάβη καταγεγραμμένη μέσα στον εγκέφαλο και στη συνέχεια να πλοηγηθούμε για να μπορούμε να βρούμε τις συνδέσεις του αισθητήρα στροφών, τον οποίο πρόκειται να ελέγξουμε με τον εγκέφαλο. Έτσι μέσα από το μενού διαγράμματα βλέπουμε τη διασύνδεση του αισθητήρα στροφών με τον εγκέφαλο. Το συγκεκριμένο όχημα διαθέτει δύο αισθητήρες στροφών, έναν στον στροφαλοφόρο άξονα και έναν στον κεντροφόρο άξονα. Θα ελέγξουμε και τους δύο. Για να μπορέσουμε να ελέγξουμε τους αισθητήρες στροφών χρειαζόμαστε τη βοήθεια του Breakout Box, το οποίο συνδέεται σε σειρά με τον εγκέφαλο και μας δίνει τη δυνατότητα να ελέγχουμε όλα τα σήματα από τους ακροδέκτες του εγκεφάλου χωρίς να χρειάζεται να τρυπάμε τα αντίστοιχα καλώδια, γιατί κάτι τέτοιο σταδιακά θα οδηγούσε στην καταστροφή των καλωδίων, της καλωδιοδέσμης δηλαδή, και άρα την υπολειτουργία του οχήματος. Για τον έλεγχο των αισθητήρων θα χρειαστούμε και τη βοήθεια του παλμογράφου, το οποίο είναι ένα απαραίτητο διαγνωστικό εργαλείο, όπως και το πολύμετρο, για να μπορούμε να μετράμε τις αντίστοιχες τάσεις από τους ακροδέκτες του Breakout Box. Στην αρχή δίνουμε έναν πίνακα στους μαθητές ως φύλλο έργου και τους ζητάμε να συμπληρώσουν τα πρώτα στοιχεία του πίνακα, τα οποία αντλούν από το σχεδιάγραμμα το οποίο είδαν οι μαθητές προηγουμένως. Από το σχεδιάγραμμα προκύπτει ότι για τον αισθητήρα στροφών του στροφαλοφόρου άξονα, ο οποίος φέρει τρία καλώδια, το ένα καλώδιο, το 99, είναι η γείωσή του, το 89 είναι η τάση τροφοδοσίας του, καθότι ο αισθητήρας είναι ενεργός, και το 106 είναι το σήμα του αισθητήρα. Καλούμε τους μαθητές να μετρήσουν το σήμα σε διάφορες στροφές, στην αρχή με το πολύμετρο, όπου βλέπουμε ότι οι τάσεις που παίρνουν είναι περίπου σταθερά, αλλά δεν μπορούμε να οδηγηθούμε σε σωστή διάγνωση όσον αφορά την λειτουργική κατάσταση του αισθητήρα στροφών. Γι' αυτό και προχωρούμε σε διάγνωση με την βοήθεια του παλμογράφου. Βλέπουμε εδώ πέρα, όπως έχουμε συνδέσει τα καλώδια μας στον παλμογράφο, και βλέπουμε το σήμα του παλμογράφου, το οποίο είναι ψηφιακό. Εδώ βλέπουμε πώς μετράμε το σήμα του αισθητήρα στροφών, ένα πάρα πολύ καθαρό σήμα. Βρισκόμαστε στο ρελαντί και σιγά σιγά θα ζητήσουμε να αυξηθούν οι στροφές και βλέπουμε πώς πυκνώνει το σήμα, δηλαδή μεγαλώνει η συχνότητα, ανάλογα με την αύξηση στροφών μεγαλώνει αντίστοιχα και η συχνότητα, άρα από εδώ μπορούμε να καταλάβουμε ότι ο αισθητήρας στροφών του εκεντροφόρου δουλεύει πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε να αυξομειώνουμε τις στροφές και παρατηρούμε στο παλμογράφημα πόσο καθαρό είναι το σήμα του αισθητήρα, άρα μπορούμε να φτάσουμε με ασφάλεια στη διάγνωση ότι δουλεύει σωστά ο αισθητήρας στροφών του εκεντροφόρου.
Στη συνέχεια θα κάνουμε την ίδια δουλειά για τον αισθητήρα στροφών του στροφαλοφόρου. Βλέπουμε ότι το σήμα δεν είναι τόσο καθαρό όσο το προηγούμενο σήμα. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι δουλεύει σωστά και αυτός ο αισθητήρας. Τα κενά που βλέπουμε μας δείχνουν ότι ο πρώτος κύλινδρος περνάει από το άνω νεκρό σημείο στη φάση της συμπίεσης και από εκεί πέρα λαμβάνεται το σήμα για τον χρονισμό του κινητήρα μας. Η αλήθεια είναι ότι το σήμα εδώ πέρα δεν είναι τόσο καθαρό, αλλά παρόλα αυτά ο αισθητήρας δουλεύει καλά. Παρατηρήσω ότι το πλάτος του σήματος, η τάση δηλαδή, είναι σταθερή. Αφού ελέγξαμε το σήμα των αισθητήρων, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να ελέγξουμε το σήμα του αισθητήρα όταν τον έχουμε στο χέρι μας. Εδώ βλέπετε ένα σήμα αισθητήρα, βλέπετε έναν επαγωγικό αισθητήρα. Έχουμε κάνει μία ιδιοκατασκευή. Έχουμε τοποθετήσει ένα γρανάζι κεντροφόρου και σε αυτό, σε κοντινή απόσταση, έχουμε βάλει τον αισθητήρα μας. Με τέτοιο τρόπο μπορούμε να αυξομειώνουμε την απόσταση για να δούμε πόσο σημαντική είναι η απόσταση μεταξύ του αισθητήρα και του γραναζιού. Έχουμε συνδέσει τον παλμογράφο πάνω στον αισθητήρα που θέλουμε να ελέγξουμε. Ο αισθητήρας αυτός είναι επαγωγικός, που σημαίνει ότι έχει δύο καλώδια. Έχουμε συνδέσει και το δράπανο για να μπορέσουμε να δώσουμε στροφές. Για να δούμε πώς θα βγει το σήμα του αισθητήρα με τον παλμογράφο. Ξεκινάει ο αισθητήρας. Ωραία, και βλέπετε εδώ πέρα το σήμα του παλμογραφήμα. Το παλμογράφημα που παίρνουμε, το σήμα είναι εναλλασσόμενο και πλησιάζοντας ή απομακρύνοντας τον αισθητήρα από το γρανάζι, βλέπουμε πως αλλάζει και η κεμματομορφή του αισθητήρα και φυσικά όσο αυξάνουν τις στροφές τόσο πυκνώνει, γιατί αλλάζει η συχνότητα. Έτσι μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι ο αισθητήρας αυτός δουλεύει σωστά. Αυτά για την ώρα. Στο επόμενο βίντεο, τα επόμενα.